Σελήμ, έτοιμοι να κάνουμε αυτή τη μαγική συνταγή που σας υποσχεθήκαμε, πώς το λένε? Τσοκετμέ. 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 Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή. Δηλαδή, όνομα του είναι αυτό, τσοκετμέ. Τσοκετμέ, εντάξει, δεν σημαίνει κάτι. Όχι, όχι. Α, δεν σημαίνει. Όχι. Α. Ωραία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε τα υλικά μας. Καταρχήν, τι θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε αυτή την πολύ ωραία. Πω από παιδιά, τι ωραία μυρίζει. Αχ, Παναγίτσα μου. Όχι, και το κρεατάκι, να και η πατατούλα. Έχει τρελαθεί η μύτη μας και το στομάχι μας και το κεφάλι μας. Πάμε να δούμε λίγο τα υλικά. Και ταυτόχρονα, εγώ θέλω να σε ρωτώ και διάφορα τώρα. Γιατί ξέρεις, ξεκινάει και το Masterchef και θέλω να μου πεις εκεί κάνα κουτσομπολιό. Θα μου πεις. Όσο ξέρω. Όσο ξέρεις, εντάξει. Εδώ, πάμε να δούμε. 500 γραμμάρια. Θες να τα πεις εσύ ή να τα πω εγώ? Ό,τι έστω είσαι καλύτερα. Να τα πω εγώ καλύτερα. 500 γραμμάρια σπαλωμίτα μοσχαρίσια. Τι είναι σπαλωμίτα? Αυτό είναι. Φιλέτο, σαν φιλέτο. Ναι, ναι, σαν φιλέτο. Ωραία. Ένα κεσεδάκι γιαούρτι στραγγιστό, δύο πατάτες, ένα ξερό κρεμμύδι. Μία πιπεριά φλωρίνης, μία πράσινη πιπεριά, δύο μανιτάρια, μία ντομάτα. Μία κουταλιά του γλυκού πελτέ ντομάτας, αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, ισότ. Καλά, άμα δεν έχουμε ισότ τώρα, τι να βάλουμε? Βάλει μπούκοβο. Μπούκοβο. Ωραία, ή ισότ ή μπούκοβο. Έχουμε κάτι άλλο από υλικά? Όχι, όχι, αυτά. Όχι. Ωραία. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε λοιπόν το κρέας μας. Ναι, κόβουμε πρώτη. Ωραία. Εναλλακτικά ποιο άλλο κομμάτι έτσι από το μοσχάρι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε? Και μπομφίλε γίνεται. Α. Κάτι μαλακό για να γίνει μαλακό. Γρήγορα. Ναι. Ωραία. Έτσι να βάλουμε το λίγο. Σοτάρουμε. Ναι, ναι, ναι. Να αλλάξει λίγο χρώμα. Θες να ανακατέψεις εσύ? Βεβαίως. Να το γυρίσω έτσι γύρω-γύρω. Όσο μπορείς. Ωραία. Όχι, ανακάτεψε, θα γυρίσει μόνος. Εντάξει. Εσύ τι θα κάνεις? Με έβαλες να το κάνω και εσύ κάθεσαι. Βεβαίως. Εγώ να κάνω σώση αγούδι με και να πάρει μια χρώμα. Ναι, εντάξει. Κακά, ναι. Λοιπόν, ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο εδώ. Αλάτι. Ιδέρι. Αυτό με το αλάτι το έτσι που κάνεις, τι είναι? Ξέρω εγώ, έτσι έχω δει τηλεόραση. Έτσι το κάνουν εκεί. Ναι, ναι, ναι. Λίγο μπούκοβο που λέμε, ναι. Ίσως. Ανακατεύουμε καλά. Λοιπόν, σε ρωτούσα για το Masterchef, γιατί σε είδα και στο τρέιλερ, το είδες στο τρέιλερ. Ναι, το είδα. Ήσουν και στο τρέιλερ, το ξέρεις. Ναι, μας χαλέσανε και πήγαμε. Α, και. Και. Πώς και έτσι? Έχουμε καλή σχέση με παραγωγή, με τηλεόραση, με το σεφ. Και... Πώς ήταν αυτή η εμπειρία, για πες. Ήταν πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ωραία. Αξέχαστη, ναι. Λοιπόν, να ρίξουμε και αυτά. Να ρίξουμε και αυτά. Κρεμμυδάκι και πιπεριές μέσα. Α, όχι πολύ ψιλοκομμένα, έτσι όχι, χοντρά όχι. Τα πες. Όλα χοντρά. Λοιπόν, ωραία. Ήταν ωραία εμπειρία, πήγαμε εκεί. Δοκιμάζαμε αυτός μας. Περάσαμε ωραία, τέλεια. Και ακόμα είμαστε εκεί, πάμε, ερχόμαστε, που και που. Τι και... εννοείς, πας και έρχεσαι. Δηλαδή, μας καλούνε που και που. Ναι, σε συμπαθεί η παραγωγή. Ναι, ναι, ναι. Θα μπορούσε να πας και σαν Κρητής, Σελήμ. Όχι, βέβαια. Εγώ πώς να γίνω Κρητής? Εντάξει, τώρα όχι και πώς να γίνεις. Εντάξει, Κρητής θέλει λίγο, αυτοί ζητάνε... Εμπειρία περισσότερη. Εμπειρία έχω, δεν είναι θέμα, δεν έχω. Τότε. Πιο πολύ γκουρμέ πιάτα θέλουν. Α, θέλουν πιο γιατί γκουρμέ. Γιατί δεν είναι μόνο γεύση και, ας πούμε, εμείς μαγειρεύουμε εδώ παραδοσιακά. Ναι. Εκεί ζητάνε κάτι άλλο, ένα level πιο πάνω δηλαδή. Από το παραδοσιακό. Ναι. Καλά, εγώ θα διαφωνήσω. Αυτό θεωρώ το μεγαλύτερο level, εγώ, όχι τα γκουρμέ. Αλλά μεταξύ μας τώρα, εντάξει, εκεί, εντάξει, είναι ναι, ειδικοί. Ναι, ειδικοί, τι λένε. Ναι, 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 ναι. Ποιος Κρητής έτσι ήταν πιο αυστηρός μαζί σου? Μαζί μου δεν ήταν κανείς αυστηρός. Εντάξει, δεν είναι κάτι μέρα το ίδιο. Μπορεί, ας πούμε, μια μέρα, άμα δεν μαγειρεύουμε καλά, θα μας πούνε αλήθεια, δεν είναι ψέματα. Γιατί αυτοί που μαγειρεύουμε ξέρουμε εμείς και ο ίδιος. Αυτοί που το δοκιμάζουν, ναι. Συμφωνούσες εσύ με αυτά που σου λέγανε? Ναι, ναι, έτσι κι αλλιώς εγώ πριν να μου πούνε, ήξερα εγώ μόνο. Α, ήξερες. Θα έλεγα εγώ, δεν άφηνε να μου πούνε. Έλα, ναι. Ναι. Πάντα έλεγα αυτό το πιάτο, γιατί... Δεν το πέτυχα. Όχι, πέτυχα, αλλά αυτά τα πράγματα λείπουν. Α, αυτό ήξερες. Δεν πέτυχε. Ναι. Άμα θα μείνει έτσι, αύριο θα φάμε. Αύριο θα φάμε. Ναι, εντάξει, τα μάτια μας λίγο. Έχεις δίκιο. Όχι, είναι λίγο τα μάτια λίγο. Όταν βάζουμε πάνω το φαΐ, κάπως υποχωρεί φωτιά. Ναι. Αλλά ας το κάνουμε εμείς σαν να δουλεύει φωτιά. Σαν μαγειρεύουμε. Τι ωραία, ναι. Τηγανιστική. Λίγο ακόμα ανακατεύουμε. Τι να κάνουμε, ανακατεύουμε. Ναι. Χωρίς φωτιά. Είμαι καλή σου σεφ. Πω, σου σεφ.
Ωραία, ωραία. Τώρα τι κάνουμε τώρα, να ρίξουμε και ντομάτα. Άντε, να δείξουμε τουλάχιστον πώς γίνεται εδώ το φαγητό, γιατί δεν έχουμε καλή φωτιά. Ντομάτα. Ανακατεύουμε πάλι, χωρίς φωτιά. Ωραία, χωρίς φωτιά. Ναι, παιδιά, να το φτιάξουμε αυτό κάποια στιγμή. Καλό θα ήταν. Έρχονται εδώ οι σεφ και μας τη λένε. Έχω και έτοιμο βέβαια εδώ πέρα. Έχω ετοιμάσει, γιατί θέλει λίγο 15-20 λεπτά. Ωραία. Να βράσει. Ναι, ναι, δείχνει εδώ στο 9. Ξέρεις τι γίνεται. Βάζεις το λάδι, τσιτσιρίζει. Είδες πώς έκανε πριν το κρέας που το βάλαμε. Με το που βάλεις όμως φαγητό, μπλοκάρει. Είναι λες και φοβάται, το πιάνει ένας φόβος. Δεν πειράζει, ο κόσμος καταλαβαίνει. Λοιπόν, ρίχνουμε και λίγο πελτέ. Ωραία. Σαν έχουμε μαγειρέψει. Ανακατεύουμε. Νεράκι. Ω, τι ωραία βράζει. Λίγο ισότ. Μπέρι. Ρίγανη. Σ' αρέσουν τα μπαχαρικά, θα μου πεις τώρα. Εννοείται, εννοείται. Μπαχαρικά γίνεται, δεν γίνεται. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, ωραία. Πολύ ωραία μαγειρεύουμε και ξαφνικά αυτό το πράγμα σε 15-20 λεπτά γίνεται. Έτσι. Αυτό. Έφυγε. Γλιτώσε. Μην το βάζεις εδώ, μην το βάζεις εδώ. Πίσω, πίσω, πίσω σου. Γιατί είναι η τζίντζερ εδώ και εδώ, δεν το βλέπω καλά. Λοιπόν, τώρα είναι έτοιμο. Απλά τώρα έχουμε και ομό πατάτα που δεν έχει τη γανεσία ακόμα. Για πες τη νέα. Καλά. Ας της δώσουμε μια ευκαιρία. Τηγανίζεται, απλά λίγο αργά. Λίγο αργά. Δεν πειράζει. Εμείς να κάνουμε σαν να έχει τηγανιστεί. Ναι, ας προσπαθούμε. Ναι, ναι. Ξέρω, τηγανισμένα. Λοιπόν, παιδιά, εμείς δουλεύουμε με επαγγελματικά φωτιά. Ναι. Και πάντα είναι δυνατά. Σε αυτό το φαγητό βγαίνει σε 15 λεπτά εκείνη τη στιγμή άμα κάνεις. Αλλά εδώ θα βγει. Εντάξει τώρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι. Ας πούμε είναι τηγανισμένο καλά. Σταμάτα, ας πούμε και ας πούμε. Ναι, εντάξει. Παίρνουμε. Βάζουμε. Παύλο, έλα, αυτό είναι για σένα το φαγητό. Θα φας και θα τρελαθείς. Θα τρελαθείς. Κάτσε να προλάβω να φάμε, να έρθει κι άλλος. Λοιπόν, πατάτα, όπως βλέπουμε, λίγο αλάτι, ρίγανη. Και ετοιμάζουμε τα πιάτα μας. Αυτό που το βάζεις και μέσα σε αυτό το τσιγκινό με τρελαίνει, ε. Ναι, βέβαια, πρέπει να φαίνεται και κάτι ωραία. Ωραίο, ε. Και μυρίζει ωραία. Ρίχνουμε πάνω. Καταρχήν, σως. Ναι, βεβαίως. Γιαούρτι είναι αυτό με μυρίζει. Σως γιαούρτι που κάναμε, λίγο πικάντικο. Ωραίο. Κρεατάκι θα φάω. Ας και στο, στο τέλος ρίχνουμε... Αυτό το φαγητό που έχουμε ετοιμάζει. Κώστα. Είμαστε τέλος. Φάει κρέας. Και τον αστυνόμο κουζίνας. Μη φας πατάτα, ε. Γιατί. Φόβο μου είναι. Όχι το φαΐ, πατάτα εννοεί. Το φαΐ είναι το πεντανόστιμο. Έλειωσε στο στόμα μου το μοσχάρι, παιδιά. Ωραίο μοσχαράκι. Ωραία, φάει το μοσχαράκι. Το μοσχαράκι είναι πολύ ωραίο κρέας, παιδιά. Για να δούμε, Σελίμ. Λίγο χρώμα, έτσι. Σελίμ, ξέρεις τι. Ναι. Δεν βάλαμε τα μανιτάρια, ρε. Μανιτάρια δεν βάλαμε εκεί, αλλά εδώ έχουμε. Εδώ έχουμε, γι' αυτό το είδα και το θυμήθηκα. Εντάξει. Πού τα βάζουμε, μαζί με τα λαχανικά, με τις πιπεριές. Μαζί λαχανικά, βεβαίως, ναι. Εκεί, σε εκείνη τη φάση. Λοιπόν, για πες μου λίγο το μυστικό του MasterChef. Ποιο είναι. Να έχεις... Αν εγώ τώρα θέλω να πάω, μπορώ. Όχι, εσύ να μην πας. Πρέπει να είσαι σεφ. Τέτοια φωτιά, όχι. Όχι, γιατί όλα φοβούνται. Ναι, ναι, να πας. Γιατί είναι ωραία. Εκείνη η στιγμή έχεις μια ένταση που δεν ξέρει τι κάνεις. Δεν ξέρεις τι κάνεις. Γιατί εκείνη τη στιγμή πας εκεί πέρα, σου φέρνουν 5 υλικά ή 10 υλικά. Μάγειρεψε κάτι και να είναι ωραία και να είναι οπτικά ωραία. Να έχει 4-5 διαφορετικά πράγματα. Mm-hmm. Και ανοίγει μυαλό σου, σκέφτεσαι και δημιουργείς πράγματα. Και με αυτό μου αρέσει, ένταση. Ένταση, ε. Ναι. Είναι εύκολο ένα σεφ με τη δική σου εμπειρία. Ναι. Να πας εκεί και να έχεις διακριτές άλλου σεφ και να πρέπει, ρε παιδί μου, λίγο τον εγωισμό σου και τη γνώση σου να τα πας λίγο ένα βήμα πίσω. Εγώ αυτό δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή, σεφ με τη δική σου εμπειρία και αντίστοιχους που έχουμε δει. Όχι τόσο, ξέρεις, πιτσιρίκια που τώρα ξεκινάνε. Ναι. Είναι εύκολο να το κάνεις αυτό. Βεβαίως, γιατί η μαγειρική δεν τελειώνει ποτέ. Όσο και να πεις ξέρω, ξέρω, υπάρχει άνθρωποι που ξέρουν πιο πολλά. Και όσο μαθαίνεις, τόσο καταλαβαίνεις ότι δεν το ξέρεις. Αυτό ισχύει όλο τη μαγειρά και όλη τη σεφ. Νομίζω και αυτό έχει κάνει και τη διαφορά σε σένα. Ότι είσαι τόσο έτσι γλυκός και ταπεινός και ανοιχτός απέναντι σε αυτό. Πού νομίζω και αυτό κέρδισες και την καρδιά του κόσμου. Πού μαγειρεύεις, πού μπορούμε να έρθουμε να πάμε αυτά τα νόστιμα που ετοιμάζεις. Λοιπόν, στο πεδίο του Άριος εκεί, λέγεται Ανατολό Μαγαζί. Μαγειρεύουμε παραδοσιακά φαγητά. Και αυτό το φαγητό μαγειρεύουμε, αλλά τηγανισμένα, ψημένα, ωραία.
Σας περιμένουμε. Σας έχω καλέσει από πέρσι. Δεν έχει δέκα. Θα έρθουμε. Θα έρθουμε. Μετά από αυτό που μας έκανες, είναι δυνατόν να μην έρθουμε. Για το φαγητό, να ξέρεις, είμαστε πάντα με. Εμάς μας καλάνε και μας καλούνε και δεν πάμε. Για φαγητό ποτέ δεν λέμε όχι. Κάλεσα, κάλεσα. Θα έρθουμε τώρα, δεσμευόμαστε. Και οι τέσσερις. Ναι, και εσείς το είδατε. Εκτός αν μου στείλεις μήνυμα στο Facebook, δεν το βλέπω. Α, ούτε εγώ βλέπω. Α, δεν βλέπεις τι κάνεις. Να, η Ευρυδίκη παντρεύτηκε. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Εξαιρετική συνταγή. Να τη φτιάξετε και πολύ εύκολα. Να έχετε λίγο κρεατάκι στο σπίτι σας. Νομίζω ότι όλα αυτά τα υλικά πάνω κάτω τα έχετε εκτός από τον μπαχαρικό εκείνο που μπορούμε όμως να το αντικαταστήσουμε, όπως μας είπε ο Σελίμ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.